Έχει υπάρξει μεταστροφή της κοινή γνώμη. Ο Πρωθυπουργός είπε ότι θα γίνει μεγάλη ανατροπή. Έχει πιστεί η μεσαία τάξη που ήταν και το μεγάλο ζητούμενο, κατά την άποψή σας? Κύριε Μάνεζη, υπάρχουν δημοσκοπήσεις. Υπάρχει και το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών, βεβαίως. Ναι, ναι, ναι. Που επηρεάζει. Που είναι η καλύτερη δημοσκόπηση όλων, βέβαια. Αφενός μεν, αφετέρου δε επηρεάζει τις δημοσκοπήσεις. Και θα έλεγα ότι δίνει και κάποια στοιχεία. Έτσι, ένα πολύ βασικό στοιχείο των ευρωεκλογών είναι ότι η Νέα Δημοκρατία πήρε μόλις 1.850.000 ψήφους. Θα ψηφίσουν περίπου 6 εκατομμύρια. Αν περίπου πάει η συμμετοχή εκεί που πάει συνήθως στις εθνικές εκλογές. Επομένως, υπάρχουν πολλά εκατομμύρια ακόμη Ελλήνων που μπορεί να κάνουν την μεγάλη ανατροπή. Άρα, αυτό που εμείς λέμε. Θα δούμε, γιατί ίσως ανησυχεί ο Ιούλιος μήνας. Πρώτη φορά Ιούλιο από τη μεταπολίτευση. Ναι, μετά είναι καλοκαίρι. Έχετε δίκιο. Να περιμένουμε να δούμε πώς θα λειτουργήσει σε ό,τι αφορά τη συμμετοχή και αν έχει μείωση η συμμετοχή, ποια κόμματα θα πλήξει. Άρα, αυτό που λέτε εσείς, ότι αν πάει περισσότερος κόσμος, μπορεί να γίνει ανατροπή. Πρώτον. Δεύτερον, ότι σε απόλυτους αριθμούς. Οι άνθρωποι, οι Έλληνες και οι Ελληνίες που ψήφισαν Νέα Δημοκρατία ήταν σε ευρωεκλογές μόλις 1.850.000. Αν ήταν 3 εκατομμύρια, θα σας έλεγα ότι έχει τελειώσει η προσπάθεια. Αλλά φαίνεται δεν κλείνει η ψαλίδα. Όμως αυτό που φαίνεται σε όλες τις δημοσκοπήσεις, κύριε Μάνεση, και σε αυτές που τώρα τελείωσαν αυτές τις ημέρες, είναι ότι εμείς έχουμε μια διαρκή άνοδο μετά τις ευρωεκλογές, κάτι το οποίο δεν αναμενόταν. Όμως πέρα από τις δημοσκοπήσεις υπάρχουν και εξελίξεις. Και υπάρχουν και, θα έλεγα μάλιστα, ειδικά σήμερα, υπάρχει εξέλιξη βόμβα στα θεμέλια τα πολιτικά θεμέλια της Νέας Δημοκρατίας, και αναφέρομαι στην αποκάλυψη που επιβεβαιώθηκε από τον Κώστα Καραμαλή, η γνησιότητά της επιστολής που είχε στείλει στον Αμερικανό πρόεδρο και με την οποία παραδεχόταν και αποδεχόταν ως Έλληνας Πρωθυπουργός ως λύση την ονομασία στην γείτονα χώρα Μακεδονία Παύλα Σκόπια, και μάλιστα χωρίς συνταγματική αλλαγή και χωρίς καμία πρόνοια για τη γλώσσα. Αυτό θα πρέπει να δώσουμε αυτό μια. Αυτό λοιπόν είναι από μόνο του. Σας είπα μόνο ένα παράδειγμα, γιατί υπάρχουν και για το ασφαλιστικό. Αποκαλύπτεται καθημερινά ο Αρμαγεδόνας που ετοιμάζει ο ασφαλιστικός Αρμαγεδόνας ο κ. Μητσοτάκης. Λοιπόν, όλα αυτά είναι εξελίξεις που πιστεύουμε ότι τις τελευταίες ημέρες θα αλλάξουν τα δεδομένα, διότι δεν νομίζουμε σε καμία απολύτως περίπτωση, δεν μπορούμε να διανοηθούμε ότι οι Έλληνες πολίτες δεν θα αντιδράσουν μπροστά σε αυτό το οποίο έρχεται στο Να έρθω λοιπόν, γιατί πρέπει να δώσει απάντηση ο κύριος καθηγητής, ο κύριος Γιαπετρίδης, να δώσει αυτό το για την εφημερίδα ντοκουμέντου. Αναφερθήκατε. Ναι, στην εφημερίδα ντοκουμέντου. Αυτό το οποίο είπε και τον κύριο Καραμαλή. Νομίζω το κρίσιμο, θα μου επιτρέψετε να πω, κύριε Μάνεση, είναι ότι για μία ακόμα φορά βιώνουμε μία λογική αναγωγή στο παρελθόν. Πρόκειται για μία προεκλογική εκστρατεία στην οποία κυρίως η σημερινή κυβερνητική πλειοψηφία ασχολείται με το παρελθόν, προσπαθεί να μοχλεύσει τα πάθη του παρελθόντος, προσπαθεί, αν θα μου επιτρέψετε την υπέρβαση, να κάνει αντιπολίτευση στην αντιπολίτευση. Δεν έχουμε ακούσει κάποια καινούρια θέση η οποία θα διαφοροποιεί τα δεδομένα όπως διαμορφώθηκαν και στις ευρωεκλογές. Δεν έχουμε ακούσει κάποια θετική πολιτική η οποία θα ακολουθήσει την επαύριο των εκλογών. Αντιθέτως, συνειδητή επιλογή της Νέας Δημοκρατίας ήταν να μιλήσει για το μέλλον. Κατά την άποψή μου, και θα μου επιτρέψει με σεβασμό ο κύριος Υπουργός, να επισημάνω ότι η σημαντική είδηση δεν ήταν ότι ο κύριος Καραμανλής υπέγραψε και απέστειλε ένα έγγραφο ενδιάμεσο το οποίο δεν ολοκληρώθηκε, αλλά το κρίσιμο ήταν τα νέα παιδιά τα οποία σήμερα έμαθαν, και χάρηκα ιδιαιτέρως που άκουσα τους πρωτεύσαντες, στις πανελλαδικές εξετάσεις την επιτυχία τους στα πανεπιστήμια. Για αυτούς λοιπόν πρέπει να έχουμε μία κουβέντα για το μέλλον τους, για τη δουλειά τους, για την οικογένειά τους, για το πώς θα μπορέσουν να ριζώσουν και να έχουν ένα γνήσιο μέλλον στην πατρίδα τους, να μην αναγκαστούν να φύγουν. Εμείς θα εξακολουθούμε να έχουμε μία εμπροστοβαρή δημόσια πολιτική. Και για να μην θεωρηθεί ότι υπεκφεύγω, θα ήθελα να επισημάνω το εξής. Ότι αυτό το οποίο αναφέρθηκε σε σχέση με το έγγραφο του κυρίου Καραμαλή δεν αποδεικνύεται εκ του αποτελέσματος και εκ των πραγμάτων. Ο κύριος Καραμαλής, όπως γνωρίζετε, στην περίφημη συνθήκη του Βουκουρεστίου ήρθε και προέβαλε ένα βέτο κατά τρόπο ώστε να μην υπάρξει αναγνώριση του γειτονικού κράτους με το όνομα Μακεδονία. Ήρθε επίσης και έθεσε όρους, οι οποίοι όροι, όπως όλοι γνωρίζουμε, σήμερα έχουν ενεργηθεί μετά την Συμφωνία των Πρεσπών. Θα ήθελα να επισημάνω με έμφαση ότι η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας ήταν υπεύθυνη στο ζήτημα της συνθήκης των Πρεσπών και έτσι θα παραμείνει και στο μέλλον. Μα ποια υπευθυνότητα όμως, επιτρέψτε μου κύριε Γεραπετρίτη, σήμερα αποκαλύπτεται μια επιστολή βόμβα. Αποκαλύπτεται ότι η Νέα Δημοκρατία έχει παίξει ένα πολύ άσχημο παιχνίδι πάνω σε ένα εθνικό θέμα, υποκρινόμενη και ψευδόμενη απέναντι στον ελληνικό λαό. Αποκαλύπτεται ότι ο ηγέτης σας, ο Κώστας Καραμαλής, έχει δεσμεύσει την Ελλάδα απέναντι στις ΗΠΑ, ότι αποδέχεται ως μέρος της λύσης. Αυτό γιατί αποκαλύφθηκε
και λίγες ώρες μετά την ομιλία που έδωσε. Και λίγες ώρες μετά την ομιλία τέτοια και με επίθεση. Μίζον εθνικό θέμα. 4,5 χρόνια, 4,5 χρόνια δεν ήταν ασχολείται. Μιλάμε για ένα μίζον εθνικό θέμα που συγκλώνησε την Ελλάδα και τον ελληνικό λαό τους τελευταίους μήνες. Μιλάμε για τη συμφωνία των Πρεσπών, μιλάμε για την επίλυση του Μακεδονικού. Και σήμερα η εφημερίδα ντοκουμέντο αποκαλύπτει και αποδέχεται την γνησιότητά της. Είναι κρίσιμο αυτό. Ο Καραμαλής έβγαλε ανακοίνωση πριν από λίγο και αποδέχεται. Επίσημη ανακοίνωση. Κύκλων του. Κύκλων του. Είναι επίσημη ανακοίνωση Καραμαλή. Όχι, εγώ λέω λοιπόν ότι είναι επίσημη, σας παρακαλώ. Κύκλο του Καραμαλή μπορεί να είναι οποιοδήποτε. Υπάρχει επίσημη ανακοίνωση Καραμαλή. Μέσω κύκλων του. Αυτή είναι η ορθή φράση ολόκληρη. Αποδέχεται την γνησιότητα της επιστολής που έχει στείλει και με βάση την οποία για το μείζον εθνικό θέμα. Και κύριε Γεραπετρίτη, σας παρακαλώ πάρα πολύ, σας εκτιμώ προσωπικά. Δεν είναι δυνατόν να κάνετε σύγκριση των αποτελεσμάτων στις πανελλαδικές που βγήκαν σήμερα, αν είναι δυνατόν, με το μείζον αυτό εθνικό θέμα των Πρεσπών. Και επίσης υπάρχει μείζον θέμα για τον κύριο Μητσοτάκη. Ο κύριος Μητσοτάκης έχει ταλαιπωρήσει αυτή την εποχή την Ελλάδα. Έχει κάνει άνω κάτω τη χώρα ότι προδόθηκε η Μακεδονία γιατί συμφωνήσαμε. Τη συμφωνία του, υπογράψαμε τη συμφωνία των Πρεσπών και αποκαλύπτεται ότι ο Κώστας Καραμαλής, σπλάχνο εκ των σπλάχνων του, η ηγετική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας, έχει αποδεχθεί ως μέρος της λύσης, υπογραμμίζω. Είναι άλλο πράγμα να έστελνε μια επιστολή και να έλεγε ως μέρος διαπραγμάτευσης να συζητήσουμε του Νίμιτς τις προτάσεις. Ή άμα διαβάσετε την επιστολή που αποκαλύπτει η εφημερίδα ντοκουμέντο, ο Καραμαλής υπογράφει ότι η Ελλάδα αποδέχεται ως μέρος της λύσης να ονομαστούν Μακεδονία Παύλα Σκόπια, χωρίς συνταγματική αλλαγή. Η οποία αναμένεται να κυκλοφορήσει αύριο. Ναι, αλλά έχει δει το φως της δημοσιότητας σε επιστολή. Λέω γιατί μπορεί να ενδιαφέρεται ο αναγνώστης να την προμηθευτεί. Ναι, ναι. Αναμένεται αυτό, να κυκλοφορήσει αύριο. Και γι' αυτό τοποθετήθηκε και ο κύριος Καραμάλης. Αυτό είναι βόμβα στα θεμέλια, γιατί αφορά μείζον εθνικό θέμα. Ωραία. Αν θέλετε να αναλώσουμε τη συζήτηση από αυτού, δεν έχω καμία αντίρρηση. Γιατί σκοπεύουμε να μιλήσουμε και για άλλα θέματα. Θεωρώ ότι είναι μείζον θέμα. Ευχαρίστω να πάμε κι αλλού, αλλά τουλάχιστον να συμφωνήσουμε ότι ούτε σύγκριση γίνεται τώρα με τα αποτελέσματα των Πανελλήνων που σε αιτήσια βάση επανέρχονται και θα επανέρχονται, και ούτε μπορεί κανείς να προσπεράσει λέγοντας ότι είναι μπροστοβαρή μια πολιτική παρελθοντολογία όταν έχουμε αυτή την εξέλιξη. Ναι, επειδή είναι και επιπροσωπικό, απαντήστε κύριε καθηγητά, για μήπως να προλάβουμε να πάμε και σε ένα άλλο θέμα. Σε 30 μόνο δευτερόλεπτα να πω και πάλι ότι εγώ δεν θεωρώ ότι υπάρχει καμία βόμβα. Αυτό που υπάρχει είναι το βέτο του Βουκουρεστίου. Ο κύριος Καραμαλής αρνήθηκε την αποδοχή του ονόματος Μακεδονία, έθεσε όρους. Στη βάση λοιπόν ακριβώς αυτού του βέτου οικοδομήθηκε μια εθνική πολιτική. Σας δίνει μια απάντηση. Για 10 χρόνια, ένα ενδιάμεσο έγγραφο, θα μου επιτρέψετε κύριε Υπουργέ, δεν είναι ποτέ βόμβα. Εγώ δεν θα αναλώσω τη συνέχεια τη συζήτηση μας σε αυτό. Αν θέλετε να συζητήσουμε για τις δημόσιες πολιτικές μας, αντιλαμβάνομαι ότι η διάθεσή σας είναι να κάνετε αντιπολίτευση με βάση το παρελθόν. Όχι, όχι. Η λογική όμως του πράγματος. Η λογική να πάψει μια δημοκρατία να σκυλεύει και να κακομεταχειρίζεται τον ελληνικό λαό και την ιστορική αλήθεια. Για δέτη το βέτο που λέτε, σε αυτή την ανακοίνωση μέσω κύκλου του που έκανε ο κύριος Καραμαλής σήμερα, κύριε Μάνεση, λέει ότι δεν έβαλε βέτο στο Βουκουρέστι. Δηλαδή λέει και σε αυτό επιτέλους την αλήθεια, ότι απείλησε για βέτο, δεν χρειάστηκε να θέσει βέτο, άρα δεν έχει τεθεί βέτο. Λοιπόν, αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα είναι μια εμπορευματοποίηση πάρα πολύ χυδαία όλη αυτή την εποχή από τον Κυριάκο Μητσοτάκη και τη Νέα Δημοκρατία του Μακεδονικού. Έχουν βρήσει, έχουν δυσφημίσει, έχουν συκοφαντήσει μας. Έχουν πει προδότες, θέλουν να κρεμάσουν τον Τσίπρα ως προδότη, έχουν γαργαλίσει τα πιο άθλια ένστικτα που μπορεί να κυκλοφορούν στην πολιτική ζωή του τόπου, και αποκαλύπτεται σήμερα ότι ο Κώστας Καραμαλής έχει υπογράψει επιστολή που λέει ότι αποδέχομαι ως μέρος της λύσης το όνομα Μακεδονία Παύλα Σκόπια. Κανονικά. Σε μια ευνομούμενη πολιτεία, ο Κώστας Καραμαλής σήμερα με απόφαση του Μητσοτάκη θα έπρεπε να φύγει από τα ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας. Ή ο Μητσοτάκης αναλαμβάνει στο ακέραιο την ευθύνη για αυτό που αποκαλύπτεται σήμερα. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρότρινση, κύριε Υπουργέ. Νομίζω ότι είναι οπουδήποτε προφανές, άλλο στον κόσμο, οπουδήποτε έχετε διαπράξει τέτοια ιστορική αθλειότητα απέναντί μας για τη Συμφωνία των Πρεσπών, που μετά τη σημερινή αποκάλυψη, κύριε Γεραπετρίτη, σε οποιαδήποτε ευνομούμενη χώρα του κόσμου δεν θα στεκόταν ούτε ο Μητσοτάκης ούτε ο Καραμαλής. Δεν θα μπορούσαν να κυκλοφορήσουν. Αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει μια τεράστια δυσκολία να καθίσουμε να συζητήσουμε, όχι, να συζητήσουμε για την Ελλάδα θέλετε, του σήμερα. Αλλά φαίνεται ότι δεν έχετε διαβάσει ούτε την ανακοίνωση του Καραμαλή. Έχω διαβάσει. Και δεν είναι κακό αυτό, γιατί δεν θέλω να σας προσβάλλω. Γιατί την έβγαλε πριν από λίγο. Θα μπορούσα και εγώ να μην έχω διαβάσει. Κύριε Υπουργέ, θα μου επιτρέψετε να πω με κάθε σεβασμό ότι η γλώσσα που θα χρησιμοποιήσω δεν θα ανάγεται ούτε σε αθλειότητες και δεν θα κάνω παρότρινση προς την αξιωματική αντιπολίτευση για το τι θα πράξει. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Η στάση της Νέας Δημοκρατίας ήταν μια στάση απολύτως υπεύθυνη, στάθηκε απέναντι στο εθνικό ζήτημα, στάθηκε στο βέτο του Βουκουρεστίου. Μας καταγγείλατε για τη συμφωνία των Πρεσπών που είναι 10.000 φορές καλύτερη από την επιστολή Καραμαλή, από τη λύση που ο Καραμαλής είχε υπογράψει.
αποκαλύπτεται, αποδεικνύεται ότι έχετε καταγγείλει τη συμφωνία των Πρεσπών, ξεσηκώσατε τον κόσμο εναντίον μας με αυτόν τον άθλιο και ψευδή τρόπο και αποκαλύπτεται ότι η συμφωνία των Πρεσπών γιατί περιέλαβε συνταγματική αναθεώρηση, γιατί περιέλαβε την σύνθετη ονομασία με βόρειο, με γεωγραφικό προσδιορισμό και όχι με το Μακεδονία, Παύλα Σκόπια, πρώτο και καλύτερο. Αποδέχεται στην επιστολή αυτή ο Καραμαλής διπλή ονομασία. Τους λέει, δηλαδή, αποδέχεται στον Μπούς ότι μπορεί να δεχτεί μια λύση που θα λέγονται διεθνώς Μακεδονία, Παύλα Σκόπια και χωρίς συνταγματική αλλαγή και τίποτα με τη γλώσσα. Δεν μας κάνανε κατανοητό. Το βίο αβίωτο με τη γλώσσα. Σκόπευα να σας ρωτήσω για το εθνικό θέμα, διότι υπάρχουν εξελίξεις με τον Ντόναλντ Τραμπ. Σκόπευα να σας ρωτήσω τι θα γίνει σε περίπτωση που η Νέα Δημοκρατία κερδίσει, αλλά δεν είναι αυτοδύναμη. Σκόπευα να ρωτήσω αν έχουν πείσει ελαφρύσεις στην μεσαία τάξη ή όχι. Θα σας ενημερώσω κάτι το οποίο λένε και οι ειδικοί επί των δημοσκοπήσεων, το ότι ήταν πολύ χαμηλό στην ατζέντα το μακεδονικό σκοπιανό, διότι ο κόσμος ψηφίζει κατά βάση με τα οικονομικά ζητήματα για αυτές τις εκλογές. Σκόπευα να σας ζητήσω, αλλά επιλέξατε να μιλήσουμε μόνο για την εφημερίδα Documento. Για την εφημερίδα Documento, στην οποία εύχομαι πάρα πολύ καλή κυκλοφορία. Ομολογώ ότι θα την διαβάσω αύριο το πρωί. Δεν την είχα διαβάσει και διαπιστώνω ότι τις τελευταίες ώρες ασχολείστε πάρα πολύ και πολύ καλά κάνετε. Συγκλώνησε την Ελλάδα η υπόθεση. Μετά από 4,5 χρόνια. Όχι μετά από 4,5 χρόνια. Λυπάμαι που δεν συζητήσαμε για το μέλλον και την εμάνεση. Όχι, είναι μέλλον. Είναι μέλλον. Δεν μπορούμε να πάμε στο μέλλον με κόμματα σαν την Ελλάδα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όταν αποκαλύπτονται αυτές οι αλήθειες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.